τα υπόλοιπα. Σήμερα, για δεύτερη συνεχή χρονιά, συγκεντρωθήκαμε εδώ για να κόψουμε την πίτα μας, αλλά και μέσα από κάποιες βραβεύσεις να υπενθυμίσουμε σε όλους ότι η ΑΕΛ είναι ιδέα και θα παραμείνει αλόβητη στο διάβα των χρόνων και σε πείσμα όσων νομίζουν ότι η ιστορία γράφεται με εφήμερες κωμωδίες. Μπορεί η αγαπημένη μας ομάδα να βρίσκεται βαθμολογικά σε τραγική κατάσταση και να παίζει πλέον από εδώ και πέρα την ύπαρξή της, όμως η ζωή συνεχίζεται και φυσικά οι ελπίδες, αν και ελάχιστες, παραμένουν ζωντανές. Viva
εκφράσω επίσης τις ευχαριστίες μου προς όλους τους ανθρώπους της Βυσσινή οικογένειας που μας τιμούν απόψε με την παρουσία τους και ειδικότερα τους οργανωμένους συνδεσμίτες, συνταξιδιώτες μας και συντρόφους στον υπέροχο αγώνα που δεν σταματά ποτέ. Θερμές ευχαριστίες και στους χορηγούς μας και σε όσους συνέβαλαν στη σημερινή πετυχημένη μας βραδιά. Θα τους απευθύνουμε και δημόσιες ευχαριστίες ονομαστικά δια του τύπου. Με απόφαση του συνδέσμου μας, τιμάμε σήμερα 5 ζωντανούς θρύλους της αγαπημένης μας ομάδας, που έγραψαν τις δικές τους χρυσές σελίδες στο ιωβιλέο της Βασίλισσας του Κάμπου, που ως ο νου πλησιάζει. Πρόκειται για τον Οράσιο Μοράλες, τον Ντανιέλ Χιλ, δύο από τους πρώτους αλλοδαπούς που φόρεσαν την τιμημένη φανέλα μετάλογο στο στήθος. Τον Γιάννη Βαλαώρα, πρώτος σκόρερ στη 47χρονη πορεία της ΑΕΛ με 95 γκολ. Το Λάκη Μπακαριώτα, που με 79 γκολ είναι ο δεύτερος σκόρερ της ομάδας μας όλων των εποχών. Και τον Μιχάλη Ζιώγα, τρίτος στη σχετική κατάταξη με 78 γκολ, αλλά στατιστικά κορυφαίος σκόρερ της ΑΕΛ από την ίδρυσή της μέχρι σήμερα. Επίσης, τιμάμε σήμερα τον δημοσιογράφο Γιάννη Καλογιάννη, ασυμβίβαστο λειτουργό του τύπου, που συνέδεσε τη δημοσιογραφική του πορεία άρρηκτα με την αγαπημένη μας ομάδα. Ξεκινάμε τις βραβεύσεις. Θα καλέσω τον κύριο Οράσιο Μοράλες, τον οποίο θα βραβεύσουμε όλους τους προμηθειάτες. Θα είναι η νέα γενιά των Αμαζόνων. Έχουμε και νέα κορίτσια. Θα βραβεύσει η Κατερίνα. Και η Ζωή θα δώσει και τον Λάμπανο. Συγγνώμη, στις 20 ψηλά δηλαδή, άμα αρέσει. Αυτό φαίνεται κανονικά. Δεν ρωτήσουμε τώρα που ζωγράφες, Ναι, ναι. Κοίτα, Κατερίνα, πήγαινε εσύ από εκεί. Από εκεί πήγαινε. Έτσι. Για δώσω το. Δώσω το, έτσι.